με τις κάρτες χρωμάτων και σχεδίων. Ναι. Ωραία. Γιατί έχει έχουμε... φτιάξει αρχισυντάκτρια μας. Έχουμε και εμείς καλλιτεχνική φλέβα, όπως μπορείς να πεις εδώ. Έτσι. Κρύβουμε και εμείς ένα ταλέντο μέσα μας. Είναι, είναι ψυχολογικού περιεχομένου το παιχνίδι. Όχι, μην αγχώνεσαι. Έχω επιλέξει απλές ερωτήσεις. Με βάση τίτλους τραγουδιών σου. Okay. Οπότε, όλες θα τις πούμε. Απλώς εσύ θα μου πεις ένα σχέδιο με ποιο θες να αρχίσουμε και εγώ θα αρχίσω. Έχουμε αστεράκι, έχουμε καρδούλα, έχουμε αφηρημένες τέχνες, όπως μπορείς να δεις εδώ. Πράσινες κόκκινες. Έχουμε το λογότυπο. Με το λογότυπο, τσεκούμε. Με το λογότυπο, πολύ ωραία. Λοιπόν, μια ζωή, ο τίτλος τραγουδιού και η ερώτηση είναι «Η ζωή σου είναι όπως την θες». Όχι. Πώς θα ήθελες να είναι? Θα ήθελα να έχω πάρα πολλά λεφτά, να κάνω πολύ λίγες συγκεκριμένες παραστάσεις. Θα ήθελα να είμαι στο στούντιο και να βγάζω μια ολοκληρωμένη δουλειά έτσι όπως τη θέλω, ακριβώς όμως έτσι όπως τη θέλω. Να μπορώ να χρηματοδοτώ τις παραστάσεις μου για να γίνονται έτσι ακριβώς όπως τις θέλω. Και όλο τον υπόλοιπο καιρό να κάνω ταξίδια με διάφορες αποστολές. Είτε αυτό είναι με την Action Aid, είτε είναι διάφορα άλλα πράγματα. Και να προσφέρω υπηρεσίες σε ανθρώπους που το χρειάζονται. Όπως πολύ σωστά μας είπες όμως, θέλει λεφτά όλο αυτό. Αυτό θα ήθελα να κάνω. Τα λεφτά τελικά όμως. Τα λεφτά. Ένα κίνητρο για όλα είναι. Πάμε λοιπόν στην επόμενη κάρτα. Για λέει, συνεχίζεις. Το αστεράκι. Αστεράκι. Και πριν έπεσες μέχρι να ανοίξει, έπεσες στο καπάκι, έτσι. Ναι, κατά μια ζωή μετά το βίντεο κλιπ. Λοιπόν. Ας μετρηθούμε. Ναι. Ο τίτλος έχει χρειαστεί να μετρήσεις τους ανθρώπους που θέλουν πραγματικά το καλό σου και αξίζει να είναι στη ζωή σου. Ποιοι αξίζουν να είναι και ποιοι όχι. Έχεις κάτι κάποια στιγμή να πεις ότι αυτούς τους κάνω πέρα. Αυτούς τους κρατάω. Νομίζω ότι αυτό είναι μια αυτόματη διαδικασία πια. Δεν είμαι και εντελώς μωρό ακόμα. Mm-hmm. Έχω μεγαλώσει λιγάκι. Τους διώχνεις με τρόπο δηλαδή. Δεν εισέρχονται καν. Α, δεν τους δέχεσαι στη ζωή. Τι είναι αυτό που σε αποθεί σε ανθρώπους και δεν τους πλησιάζεις? Η ενέργειά τους. Θέλω καθαρή ενέργεια. Η άβρα τους, Ναι, αν και δεν έχω ασχοληθεί με αυτό, τον τομέα γενικά. Υπάρχουν άνθρωποι ας πούμε, που το ξέρουν αυτό και το δουλεύουν καλά. Εγώ δεν έχω ασχοληθεί πολύ με αυτό. Αλλά για κάποιο περίεργο λόγο μπορώ να καταλάβω κατευθείαν. Θα δώσει το μεταξύ με το μετρηθούμε. Φοβήθηκα επειδή λέγαμε και για κιλά πριν. Θα φέρει καμιά μεζούρα εδώ πέρα. Όχι, μάλιστα. Όχι, είναι ζυγαριά με φέρει. Γυναίκες μεταξύ μας, όχι, δεν το έκανα αυτό. Συνεχίζουμε. Καρδούλα. Καρδούλα. Ας πούμε την καρδούλα. Φτάνουμε την κρυφή καρδούλα. Λοιπόν, στην απέναντι πλευρά. Όταν έχεις απέναντί σου κάποιον που δεν συμπαθείς για δικούς σου λόγους, πώς συμπεριφέρεσαι, αυθεντικά ή με διπλωματία? Κοίταξε, να έχω κάποιον απέναντί μου που να μην τον συμπαθώ είναι δύσκολο. Δεν έχει τύχει να έχεις κάποιον που δεν γουστάρεις, βρε παιδί μου, απέναντί σου, δίπλα σου? Απλά πρέπει εκείνη τη στιγμή να τον δεχτείς. Σε μια κοινή παρέα. Είτε οικογένεια, σε μια κοινή παρέα. Δεν σου έχει τύχει να έχεις ανθρώπους που δεν συμπαθείς? Δεν κάνεις συμβιβασμούς. Δεν κάνεις συμβιβασμούς. Να είμαι σε κοινή παρέα με κάποιον που δεν συμπαθώ? Ναι. Όχι. Στα πλαίσια συνεργασίας. Δεν συνεργάζομαι με ανθρώπους που δεν συμπαθώ. Από ό,τι έχω καταλάβει, μάλλον τα ξεκαθαρίζει από την αρχή τα πράγματα. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Είναι αυτό που σας έλεγα πριν. Είναι σελήνη στην Παρθένο. Είναι όλα τακτοποιημένα σε κουτάκια. Ναι, και εγώ Παρθένο είμαι, αλλά. Δεν το έχω αυτό. Στο παλαιό κόμπο. Δίδυμο μου είναι Παρθένο. Δεν το έχω. Μπορεί να είναι και τη τοξοτίνα αυτό. Ναι. Ναι. Λοιπόν, Παναθηναϊκό ή Ολυμπιακό? Ολυμπιακό. Ολυμπιακό είσαι. Λοιπόν. Η μαμά είναι από την Κοκκινιά, ο παππούς Πειραιώτης. Ναι, θα έβγαινες εσύ. Λοιπόν, πάνε μέρες που δεν σου είπα σ' αγαπώ. Πάνε μέρες που έχεις να πεις σ' αγαπώ σε κάποιον. Πάνε μήνες ή πάνε ώρες? Ή πάνε χρόνια. Μόλις είπα σ' αγαπώ στην Ασλανίδη πριν λίγο, στο τηλέφωνο. Σωστό. Και δημόσια. Σωστό. Ναι. Σε κάποιον άλλο. Άλλου φίλου. Όχι, λέω σ' αγαπώ, δεν έχω πρόβλημα. Λες εύκολα, Ναι, ναι. Μια και πέσαμε αυτό να ρωτήσω κι εγώ, σίγγλ ή ελεύθερη? Το έχει αποθυμένο πολλές μέρες τώρα να σε ρωτήσει. Πες της. Τι? Είσαι σίγγλ ή ελεύθερη? Δεν νομίζω ότι αφορά κανέναν. Δεν αφορά. Έχει ο κόσμος τόσο σημαντικά προβλήματα να ασχοληθεί. Κανέναν δεν ενδιαφέρει, πίστεψέ με. Πράσινο, πάω κατευθείαν. Πράσινο. Λοιπόν, δεν πειράζει. Ο τίτλος.
Λατρεύω. Όταν κάποιος έχει πει κάτι για σένα ή έχει κάνει κάτι που σε έχει πειράξει. Λέω, δεν πειράζει. Προτιμάς να το λύσεις ζητώντας. Προλαβές. Ακόμη και αν πρόκειται να τσακωθείς ή λες δεν πειράζει, καλή καρδιά, δεν βαριέσαι. Κοίταξε, με το χέρι στην καρδιά να σου πω την αλήθεια μου, όταν ξέρω ότι αυτός ο άνθρωπος είναι στη ζωή μου, θα πω δεν πειράζει πάρα πολλές φορές. Κάποια στιγμή όμως, δηλαδή αυτό είναι το πρώτο πράγμα που θα σκεφτώ. Κάποια στιγμή όμως ξέρεις, όταν φτάνεις σε ένα όριο πρέπει να ξεκαθαρίσεις την κατάσταση. Όταν όμως έχει να κάνει με ανθρώπους που απλά τους συναντάς στη δουλειά σου, που εντάξει, όπως σου είπα και πριν, με τους ανθρώπους που συνεργάζομαι κάθε φορά τους έχω και ίσως και περισσότερο από οικογένεια. Γιατί η δουλειά μου είναι πάνω από τη ζωή μου, έχει ξεπεράσει τη ζωή μου, ας πούμε. Με αυτούς θα πω κατευθείαν δεν πειράζει και δεν θα κρατήσω τίποτα. Δηλαδή, δεν μου αρέσουν ούτε οι τσακωμοί, ούτε οι διενέξεις, ούτε οι εντάσεις. Τα σύρεμα πράγματα. Ναι, δεν μπορώ. Δηλαδή, οτιδήποτε με ταράσει, απλά το αποφεύγω. Mm-hmm. Διακριτικά. Απομακρύνεσαι. Ναι. Πώς το σιωπήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ. Αυτό ήταν εύκολο. Είδες. Απλό. Τι ωραίο παιχνίδι. Λοιπόν, τώρα θα σε προσγειώσουμε λίγο. Αν δεν μα άρεσε, την κρατάμε τη Θεοδοσία. Α, με κρατάτε. Ναι. Εντάξει, θα σε κρατήσουμε. Θα κάτσουμε μέχρι το τέλος. Μένω πάρα πολύ. Θα συμμετέχει στην εκπομπή. Χαλάρωση. Χαλαρώνω. Τελείωσαν οι ερωτήσεις. Λοιπόν, μα είπες ότι χρησιμοποιείς και Facebook και Twitter και ότι τα διαχειρίζεσαι η ίδια. Συνήθως ενημερώνεσαι από το ίντερνετ για τις ειδήσεις. Ναι. Είσαι άνθρωπος που μπαίνει κάθε μέρα, ας πούμε, σε site αυτά, βλέπει τα πολιτικά, ναι. Τι συμβαίνει, ναι. Μιλάς στους φίλους σου συνήθως μέσω αυτών των μέσων. Όχι, χρησιμοποιείς το κλασικό παραδοσιακό κινητό και τα λοιπά. Ωραία, λοιπόν, πάμε σε πιο προσωπικές ερωτήσεις τώρα. Τατουάζ. Ξέρω ότι έχεις διάφορα τατουάζ. Έχεις δύο τατουάζ, τα οποία θες να μας πεις τι είναι και τι σημαίνουν για σένα. Το πρώτο που το έχω κάνει εδώ λίγο, κάπου μέση λεκάνη είναι κάπου, ας πούμε. Το έκανα νομίζω το 2006, νομίζω, ναι, 2006. Και είναι ένας σκορπιός και στην ουρίτσα του έχει ένα πεντάγραμμο που έχει πάνω το λαμινόρε. Έχει τις νότες του λαμινόρε, λαντομή. Οπότε είναι η μουσική που... Ναι. Το δεύτερο? Το δεύτερο το έχω στο χέρι μου και είναι... σχέδιο είναι σαν σταυρός και είναι κάποιοι στίχοι από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Στίχοι 25, 26, 27. Πιστεύεις στο Θεό? Πιστεύεις πολύ στο Θεό? Πιστεύω στο Χριστό πάρα πολύ. Είσαι χριστιανή? Ναι. Βέβαια δεν είμαι ούτε θρησκόληπτη ούτε από τα τυπάκια που ξέρεις ότι πει ο Πάτερ και χειρότερη αμαρτία για σένα και... Αυτό που έχεις γράψει, ναι. Αυτό που έχεις γράψει στα χέρια σου, τι λέει ακριβώς? Αυτό για μένα είναι το μεγαλύτερο, το σημαντικότερο μέρος της πίστης, κατά τη δική μου ταπεινή γνώμη. Mm-hmm. Είναι τα λόγια που είπε ο Κύριος όταν πήγαινε να αναστήσει τον Λάζαρο, τον καλύτερο του φίλο, όπου η θελημένα καθυστέρησε και δεν πήγε στην ώρα του και άφησε να περάσουν τρεις μέρες. Το πιάνει η αδελφή του Λαζάρου και του λέει: Κύριε, αν ερχόσουν, γιατί καθυστέρησες, αν ερχόσουν πιο νωρίς, θα τον έσωσε τον αδελφό μου, δεν θα είχε πεθάνει. Και τη απαντάει για αυτά τα λόγια ο Κύριος εκείνη την ώρα: ότι εγώ είμαι η ζωή και η ανάσταση. Όποιος πιστεύει σε μένα, κι αν πεθάνει, θα ζήσει. Αλλά εννοεί ότι όποιος πεθάνει ως προς τα σαρκικά, ως προς το κοσμικό φρόνημα, ως προς την καθημερινότητα αυτή που σκοτώνει όλους τους ανθρώπους, ως προς τη λατρεία στο χρήμα, αυτά εννοεί σαρκικά. Ότι κι αν πεθάνει, θα ζήσει. Και όποιος ζει και εμπιστεύεται, και όποιος. Εγώ είμαι η ζωή και ένα πιστεύω σε με, κανένα αποθάνει, ζήσετε και πάσο ζών και πιστεύω σε με, ου μη αποθάνει στον αιώνα. Πιστεύεις τούτο, που σημαίνει ότι και όποιος ζει και εμπιστεύεται τη ζωή του σε μένα, δηλαδή λέει το γεννηθείτε το θέλημά σου, δηλαδή ότι. Αν δεν έχει την σύγχρονη αρρώστια που έχουν όλοι οι άνθρωποι, που το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι τα λεφτά και που έχουν να αποθέσει όλες τους τις ελπίδες στα χρήματα και έχουν ξεχάσει όλα τα υπόλοιπα πράγματα, όπως είναι η αλληλεγγύη, όπως είναι η αγάπη, όπως είναι το ενδιαφέρον για τον διπλανό τους, όπως είναι όλα αυτά, τότε δεν θα πεθάνεις ποτέ. Και λέει, το πιστεύεις, λέει αυτό, και του λέει αδελφή του Λαζάρου, ναι, το πιστεύω. Βοήθειά μας αυτό. Από αυτό. Είσαι πολύ συγκροτημένη, έχεις απόψει. Προσπαθώ να στα πω γρήγορα για να μην σας τρώω τον χρόνο. Όχι. Μια που βλέπουμε ότι είσαι τόσο συγκροτημένος άνθρωπος και που έχεις, έτσι, έχεις επαφή με πολλά πράγματα, να σε ρωτήσουμε λίγο και για τα πολιτικά. Θες. Ό,τι θέλετε, ό,τι θέλετε. Πώς τα κρίνεις γενικώς τα πράγματα στη χώρα μας, αυτά που συμβαίνουν τώρα?
Προσωπικά πιστεύω ότι η κρίση δεν είναι αποκλειστικά οικονομική, οικονομικού χαρακτήρα. Νομίζω ότι αυτό που με ενοχλεί δηλαδή προσωπικά δεν είναι ότι όλος ο πληθυσμός έχουν μειωθεί πάρα πολύ τα εισοδήματά του τα δύο τελευταία χρόνια. Ουσιαστικά η ύφεση στη χώρα μας έχει ξεκινήσει από το 2005 ουσιαστικά. Απλά δεν το λέγανε. Ακριβώς μετά τους Ολυμπιακούς ξεκίνησε η πραγματική ύφεση. Mm-hmm. Και το ξέρω αυτό γιατί μπορώ να το κάνω από τη δουλειά μου. Δηλαδή εγώ πρόλαβα και ένα πενθήμερο, yeah. Παιδί μου. Ξαφνικά το πενθήμερο έγινε τριήμερο, το τριήμερο έγινε διήμερο, το διήμερο έγινε μία φορά την εβδομάδα και ούτω καθεξής. Η σεζόν που ήταν από Οκτώβριο μέχρι Πάσχα έγινε 1,5 μήνας, άντε 2, στις καλύτερες περιπτώσεις. Πιστεύω ότι το σημαντικότερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή ο κόσμος είναι το ότι κατά το μεγαλύτερο ποσοστό του βρίσκεται σε κατάθλιψη. Η χώρα έχει χρεοκοπήσει, απλά δεν έχει γίνει... Δεν είναι επίσημη χρεοκοπία. Ναι. Και νομίζω ότι αν δεν αλλάξει ο συγκεκριμένος τρόπος συγκεκριμένης πολιτικής, αν δεν δώσουμε δηλαδή μεγαλύτερη σημασία στα πολύ πολύ βασικά προβλήματα και αν δεν υπάρξει έστω και λίγο μία ένδειξη ότι υπάρχει φως στο να μπορέσει να ζήσει ένας άνθρωπος. Γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κοινωνικό κράτος στο οτιδήποτε. Έτσι. Δεν υπάρχει παιδεία, υγεία. Δεν υπάρχει υγεία, δεν υπάρχει πολιτισμός. Θα υπάρξει ποτέ, πιστεύεις? Εγώ σκέφτομαι αισιόδοξα. Αλλά υπάρχει και ένα μεγάλο ζήτημα του ότι ο νεοέλληνας δυστυχώς, πάρα πολύ δυστυχώς, προς το παρόν, ακόμη και τώρα, σκέφτεται μόνο την πάρτη του. Δηλαδή δεν κοιτάει συλλογικά. Δηλαδή σου λέει εγώ τι έχω, έχω ένα εδώ πέρα, ένα σπιτάκι, έχω ένα αυτό. Και μην το χάσω, μην το χάσω αυτό θα το φυλάξω, ξέρεις. Και αυτό είναι μεγάλη παγίδα. Εμένα δεν με νοιάζει, δεν έχω τίποτα. Οπότε, έχει υπάρξει φορά που δεν ψήφισες? Όχι. Ψηφίζω το 18, πάλι. Το ίδιο κόμμα. Ποιο, θες να μας πεις που ανήκεις πολιτικά καλύτερα, αν δεν θες να πεις. Δεν υπάρχει στην κυβέρνηση, εν πάση περιπτώσει, αυτό. Ναι. Αυτό μπορώ να σου πω. Ωραία. Λοιπόν, έτσι για να το χαλαρώσουμε λίγο το κλίμα. Τι είναι αυτό που κάθε πρωί σε κάνει να σηκωθείς από το κρεβάτι με χαρά και να πεις τώρα εγώ ξεκινάω τη μέρα μου? Ποια σκέψη ενδεχομένως? Ότι είμαι καλά και ότι είναι καλά και οι αγαπημένοι μου άνθρωποι. Η υγεία λοιπόν είναι αυτό που λέμε το βασικότερο αγαθό. Πρέπει όλων. Να είναι, πρέπει να είναι. Μετά την υγεία, το βασικό? Η δουλειά μου. Η δουλειά σου. Εφόσον φτάσαμε τώρα έτσι και λίγο πέσαμε, λέω να σου δώσουμε την κιθάρα. Να μου τη δώσετε, αμέ. Να ανεβούμε λίγο για να μπορέσουμε να κλείσουμε και ωραία. Δεν ξέρουμε αν είναι κουρδισμένη. Κάποιος να με βοηθήσει. Να... Μπορώ να τη φτάσω, ελπίζω, γιατί είμαι και λίγο καλωδιωμένη. Κάτσε να πω. Μπορεί κάποιος να έρθει μέσα. Α. Κάτσε καλωδιωθούμε. Ραλία, θα έκανες ποτέ ιδιαίτερα? Επειδή είσαι γνώστης της μουσικής, είσαι μουσικός. Ναι, ιδιαίτερα. Θα άρχισες ποτέ ιδιαίτερα μαθήματα σε παιδιά, σε μεγαλύτερους? Το έχεις στο νου? Να σου πω την αλήθεια. Το σκέφτομαι. Το σκέφτεσαι? Ελάτε όλοι μέσα. Ωραία. Ελάτε όλοι να τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Ελάτε όλοι. Όλες οι δεύτερες φωνές εδώ. Πάμε. Πω. Δεν είναι κουρδισμένη. Μισές δουλειές. Μισές δουλειές κάνετε. Τι να σας πω? Ό,τι θες. Ό,τι θες εσύ. Ό,τι θες εσύ. Σε εμπνέει ο χώρος, σε εμπνέει κάτι παρελθιστικό, δεν ξέρω. Ποιο ξέρετε? Ξέρετε το «Εγώ για σένα», ξέρετε το «Το κι αν μετρηθούμε», ποιο ξέρετε? Κι αν μετρηθούμε, το ξέρουμε. Τα ξέρουμε. Όχι, να μας πείστε σε θα σε ακολουθήσουμε. Θέλετε το... Εγώ για σένα. Ωραία, ό,τι παραγγέλνει η Κατερίνα. Δεν μπαίνει στο στούντιο. Με ρωτάς εγώ για σένα, τι θα έκανα? Αν θα το σκαγά μια μέρα απ' τη δουλειά. Αν θα το σκαγά μια μέρα για να φύγουμε με τ' αυτοκίνητο για κάπου στα γνωστό. Με ρωτάς εγώ για σένα τι θα έκανα? Αν θα αφήνα μια στάλα εγωισμού
ρωτήσεις τι δίνω για σένα ψυχή μου. Μια στιγμή με ραδιά, μια ζωή, τη ζωή μου. Εγώ για σένα, εγώ για σένα. Μόνοι σας τώρα. Και σένα θα πέφτα πιο κάτω από τον καθένα. Πολύ καλά. Εγώ καρδιά μου, εγώ καρδιά μου. Κάτι, πάμε το άλλο που είναι εύθυμο. Πολλά φιλιά από εμάς, ευχές για ένα υπέροχο τριήμερο, καλά κούλουμα. Ευχαριστούμε την Αλία που ήταν κοντά μας.